χωρίς να κάνουμε κανένα spoiler για την πλοκή ή οτιδήποτε τέτοιο, από ό,τι συμβαίνει στην ταινία, τι είναι αυτό που σε κάνει να φοβάσαι ότι θα αντιδράσει κάπως άσχημα η πλειοψηφία του κοινού? Δηλαδή, υπάρχει κάτι στην ταινία, χωρίς να το ονομάσεις 100%, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Υπάρχει κάτι που πιστεύεις ότι μπορεί να ενοχλήσει κόσμο ή να συζητηθεί αρνητικά? Όχι πάρα πολύ οφείλω να ομολογήσω, αλλά το έχω ακούσει. Είναι ένα πράγμα το οποίο στέκεται κάποιος κόσμος, το οποίο είναι η γλώσσα, ας πούμε. Δουλειά, σπίτι, δουλειά. Τι σε αναγνωρίζω, μαλάκα. Τι πράγματα είναι αυτά? Άμα σου σπάσει τη σαμπουκά, τέλος. Αν και τη πιταρόνα, παλάτι μαλάκα μου φτιάχνει, μέσα στη θάλασσα. Μέσα στη θάλασσα, όπως το λέω. Μια μαύρος έχουν σε κανένα χαντάκι. Τα έχω ξεχάσει κι εγώ το ονοματάκι σου. Η γλώσσα και ο τρόπος χρήσης, ας πούμε, σκληρή γλώσσα δηλαδή. Γιατί εγώ έτσι θέλω να το λέω. Όχι βομολογίες, αλλά σκληρή γλώσσα. Γιατί για μένα σκληρή γλώσσα είναι. Δεν υπάρχει έτσι βρυσίδι, άσκοπο και στο γάμο του Καραγιώζη. Υπάρχει μια γλώσσα που εκφράζει τους ήρωες, εκφράζει τον πολιτισμό τους, εκφράζει την τάξη τους, εκφράζει το κεφάλι τους, η ψυχή τους, την παλαβομάρα τους. Κατάλαβες. Σκληρή γλώσσα. Είναι αυτό το πράγμα. Το οποίο ο Έλληνας ακόμα διαπιστώνω ότι. Μια μερίδα δηλαδή. Μια μερίδα, όχι όλοι, μια μερίδα των Ελλήνων θέλουν ακόμα να ζουν μέσα στην υποκρισία. Θέλουν ακόμα να ζουν μέσα στα ταμπού. Ότι και καλά δεν χρησιμοποιούν τέτοια γλώσσα. Μέσα στο ψέμα, θέλουν ακόμα να ζουν σε περιβάλλοντα σιριαλικής ευδαιμονίας και αφασίας, μέσα σε περιβάλλοντα plexiglass πλατό τηλεοπτικών, μέσα σε περιβάλλοντα μεγαλείου, νομίζοντας ότι η ελληνική γλώσσα ήταν, είναι και θα είναι πάντα η γλώσσα των ποιητών, ενώ δεν είναι έτσι. Μην ξεχνάμε ότι πριν πόσα χρόνια γράφτηκε και ο Μέγας Ανατολικός από τον μεγάλο Εμπειρίκο, έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι είμαστε και η μόνη ράτσα, ο μόνος λαός που βρίζουμε και τόσο χυδαία τα θεία, έτσι. Μου τη πάει όλη αυτή η σοβαροφάνεια, μου τη πάει αυτή η υποκρισία, πώς να σου το πω. Όλο αυτό το ψέμα, όλο αυτό τα ταμπού, τα τελείωτα δηλαδή. Αυτή η σεμνοντυφία δηλαδή. Που γελάνε αν τα ακούσουν σε μια επιθεώρηση που λέει ο λόγος. Πού πάνε, απλά μου εκπλήσει. Δεν σου κρύβω ότι με εκπλήσει. Ναι, τόσα δηλαδή χρόνια ακούνε μετά. ένα μαλάκα και γελάνε. Τόσα χρόνια μετά. Αλλά δεν τολμούν να το πούν. Τόσα ποτέ. χρόνια μετά, στην τέταρτη μου ταινία, εν καιρό λατινοαμερικανοποίησης της Ελλάδας και με τέτοιο ξέσπασμα βίας, έχουν πέσει μάσκες. Η βία είναι παντού πια, κάθε είδους βίας, ας πούμε, διαλεκτική κτλ. Οι χολιπιανές ταινίες δίπλα σπάνε τα ρεκόρ από σκληρή γλώσσα. Δες Λύκος της Wall Street και το άλλο, το Dallas Buyers Club κτλ. Ξέρω εγώ, να βγαίνει, δηλαδή να ακούω τέτοια πράγματα από εδώ και από εκεί, να βλέπω τον Έλληνα ακόμα να ταράζεται και να βγαίνουν κριτικοί κατά τα άλλα αξιοσέβαστοι και να μιλάνε η κοπρολαγιά του Οικονομίδη στη κριτική τους, έτσι. Δηλαδή, συγγνώμη, ας πούμε. Αλλά από δίπλα να λένε, ξέρω εγώ, το πλακομούνι της Αντέλ και τέτοια. Αυτά είναι μέσα. Θα ξεράσω, έτσι. Θα ξεράσω, έτσι. Που εγώ είμαι ο μόνος που κάνω ερωτική σκηνή, ή μάλλον κάνω ερωτικές σκηνές και σε Ψυχή στο στόμα και στο Μαχαιροβγάλτη και εδώ, σε κοντινά πλάνα, έτσι. Που αρνούμε να κάνω πορνογραφία του σώματος. Δείχνω ερωτικές σκηνές, που είναι και καυλώτικες και αληθινές και αυθεντικές και ενεργειακές, αρνούμενος να μπω στο παιχνίδι της πορνογραφίας και της σάρκας στην εποχή του ίντερνετ, δηλαδή έλεος, που όλοι... Με ένα κλικ μπορείς οτιδήποτε. Okay. Και κατά τα άλλα δέχομαι επιθέσεις, ας πούμε, από όλη αυτή τη... Εγώ κάπου στράβωσα εδώ πέρα. Όλη αυτή τη μαλακία, έτσι. Εγώ στράβωσα λιγάκι με την επαναληπτικότητα του διαλόγου και στο είπα ότι μου φάνηκε κάπως περίεργο σχεδόν όλοι οι χαρακτήρες της ταινίας να μιλάνε σαν να έχουν βγει από το ίδιο σχολείο. Δεν μιλάνε όλοι. Και στο είπα και θα σου ξαναπώ. Δεν μιλάνε όλοι. Έτσι. Μόνο 3 χαρακτήρες στην ταινία μιλάνε. Απλά έχεις αυτή την εντύπωση. Λοιπόν, ούτε ο Μπογιατζής μιλάει έτσι, ούτε η Βίκη Παπαδοπούλου μιλάει έτσι, ούτε η Σόνια μιλάει έτσι, ούτε ο Πουλάκης μιλάει έτσι, ούτε ο Μουρίκης που είναι ο πρωταγωνιστής μιλάει έτσι. Εντάξει.
Καλά, σου μένει τι στο άλλο. αυτή όμως. Δηλαδή σου μένει στο ότι αυτή, γιατί κάποιοι, είσαι και εσύ κάποιοι επαναλαμβάνουν ακόμα, συνέχεια. Γιατί είσαι και εγκεφαλικός τύπος, Ηλία μου. Είσαι εγκεφαλικός τύπος. Πιστεύεις ότι το νόημα ολοκληρώθηκε, πάμε παρακάτω. Ενώ δεν είναι έτσι. Σου έχω εξηγήσει. Αν κάνεις σινεμά ηθοποιών, έτσι. Αν κάνεις σινεμά ηθοποιών, σινεμά δραματουργίας, όλα αυτά είναι μέσα. Τα ρετάγια, ο απόϊχος της γλώσσας και της συμπεριφοράς είναι μέσα. Αυτά είναι ενδιαφέροντα. Με καταλαβαίνεις.